Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο με αστεία και παράξενα. Αυτή τη φορά το θέμα μας είναι 10 αστεία και παράξενα για τη μουσική. Η μουσική έχει μεγάλη σημασία για μας τους ανθρώπους εδώ και χιλιάδες χρόνια, αλλά η μόνη της δουλειά είναι η διασκέδαση. Σίγουρα όχι, αφού μελέτες δείχνουν ότι η μουσική μπορεί να βελτιώσει την απόδοση των εργαζόμενων αλλά και την ανάπτυξη των λουλουδιών. Επίσης, όταν ακούμε πολλή ώρα κάποιο τραγούδι, η καρδιά μας χτυπάει στο ρυθμό του τραγουδιού. Η Warner Bros. Έχει αγοράσει τα πνευματικά δικαιώματα για το τραγούδι Happy Birthday to You, οπότε είναι παράνομο να το τραγουδάς δημόσια. Το 2008 η εταιρεία μάζεψε $2 εκατομμύρια από παράνομες χρήσεις του τραγουδιού. Στην ιστορία της μουσικής, πολλοί καλλιτέχνες δεν ήξεραν να γράφουν ή να διαβάζουν μουσική. Για παράδειγμα, κανένας από τους Beatles δεν ήξερε να διαβάζει μουσική. Αυτό όμως σίγουρα δεν σημαίνει ότι δεν ήταν καλοί καλλιτέχνες. Οι μουσικοί έχουν το χαμηλότερο προσδόκιμο ζωής στον κόσμο, μαζί με τους ανθρώπους από τη Ζιμπάμπουε, που δεν έχω καμία ιδέα πώς τους λένε. Το τραγούδι Jingle Bells αρχικά είχε γραφτεί για την ημέρα των ευχαριστειών. Δηλαδή, κάτσε τι φάση αυτή την ημέρα των ευχαριστειών παίζουν κουδούνια όπως παίζουμε εμείς τρίγωνο. Η μουσική μπορεί να βοηθήσει και στον πόλεμο. Για παράδειγμα, το 89 ο Αμερικάνικο στρατός έπαιζε για 2 μέρες συνεχόμενα μουσική των AC/DC έξω από το σπίτι ενός δικτάτορα. Ο τύπος μέσα σε 2 μέρες παραιτήθηκε. Επίσης, το βρετανικό ναυτικό έπαιζε μουσική της Britney Spears για να τρομάξει τους Σομαλούς πειρατές. Ο πιο γρήγορος ράπερ μπορεί να πει 723 συλλαβές μέσα σε 51 δευτερόλεπτα. Δηλαδή λέει 14 συλλαβές το δευτερόλεπτο. Από τότε που δημιουργήθηκαν τα iTunes έχουν κατεβαστεί περίπου 10 δισεκατομμύρια τραγούδια. Αν σας φαίνονται πολλά, σκεφτείτε πως κάθε χρόνο κατεβάζουμε πειρατικά 30 δισεκατομμύρια τραγούδια. Το πιο ακριβό όργανο που έχει πουληθεί ποτέ ήταν ένα βιολί Stradivarius. Πουλήθηκε το 2011 με τιμή $15.900.000. Αυτά για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε subscribe για να μαθαίνετε πότε βγαίνουν τα βίντεο μας και γράψτε στα σχόλια ποιο θέλετε να είναι το επόμενο θέμα για το επόμενο βίντεο. Και το μεγαλύτερο κονσέρτο θα διαρκούσε 639 χρόνια αν το ξεκινούσαμε ποτέ.